πετάει τα πάντα. Και το μήνυμα πάντως, σου δίνει δύναμη. Ναι, και το μήνυμα που έχω βγάλει κάθε φορά που κάνω συζητήσεις με ανθρώπους που έχουν πάρει και ναρκωτικά, ξέρουν ότι αν θελήσεις και αν το βάλεις πείσμα, μπορείς να τα καταφέρεις. Μα τα πάντα μπορείς, πιστεύω. Αλλά χρειάζεται δύναμη. Και η δύναμη δεν είναι τόσο δύσκολη που λένε. Απλώς είναι μια στιγμή στο κεφάλι σου. Εγώ ξέρεις και το τσιγάρο που έκοψα. Το έκοψα γιατί εγώ, επειδή έχω τρέλα με την καθαριότητα, σκεφτόμουν τους πνεύμονές μου μαύρους και έπρεπε να τους βγάλω έξω. Τους καθαρίζω κάθε μέρα και μου έρχονταν τρέλα όλοι αυτοί. Ναι, ναι. Θέλω να παίρνω τα όργανα να τα καθαρίζω. Θέλω τρέλα. Αλλά είναι όλα καθαρά. Ναι, ναι. Έχω τρέλα. Με τη σκόνη και με αυτά. Ναι, ακριβώς. Υπάρχει κάποιος άνθρωπος που όταν σε δει να ξεφεύγεις ή αν σε έχει δει να ξεφεύγεις που του έχεις πει έλα να με σταματήσεις? Όχι, γιατί πιστεύω ότι επειδή κοντινοί μου άνθρωποι ξέρουν ότι είμαι άνθρωπος των άκρων και των υπερβολών και να με δουν να κάνω κάτι, θα με αφήσουν να το κάνω γιατί πρέπει να το γευτώ. Είμαι άνθρωπος των γεύσεων. Εγώ τα πάντα ήθελα να ζήσω και θα ήθελα να ζήσω και υπάρχουν καταπληκτικά έργα με αυτά. Θα ήθελα να ζήσω ακόμα και το έγκλημα. Μην νιώθω δηλαδή την ειδονή του εγκληματία. Αυτό με τρελαίνει εμένα. Επικίνδυνο είναι αυτό που λες. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, αλλά υπήρχε μια καταπληκτική ταινία του Hitchcock, The Rope, το σκηνή, οι οποίοι αυτοί οι δύο φοιτητές σχεδίασαν να σκοτώσουν έναν άλλο συμφοιτητή τους, ο οποίος ήταν ηλίθιος. Γιατί τους έλεγε ο καθηγητής πρέπει να ζούμε σε έναν ιδανικό κόσμο εξυπνάδας. Και τον έπνιξαν. Του θήτη ή του θύματος το ρόλο? Εγώ του θήτη. Θα έρθει ως αγγελέας. Δεν με πειράζει. Είναι μεγάλη ειδονή να νιώσει αυτό το πράγμα. Θα μου πει, δεν ήθελα να βγω έξω να σκοτώνω, ας πούμε, αλλά έχω λίγες βαμπύρι ιδέες στο κεφάλι μου. Μάλιστα. Ξέρετε, θα την κόψω την κουβέντα όταν θα μπορούσε να κάνουμε συζήτηση λόγω ότι την κάνουμε δημόσια και μπορεί κάποιο να του προκαλέσουμε σε κάποιο άρρωστο μυαλό να του βάλουμε κάτι παραπάνω. Γι' αυτό όχι, θα την κόψω. Όχι, δεν θέλουμε. Γιατί εγώ στο μυαλό μου το έχω σαν ιδέα. Εσύ το έχει σαν ιδέα. Ξέρετε, υπάρχουν άρρωστα μυαλά που το βλέπουν σαν. Εντάξει, μην γίνουν serial killers. Όχι, δεν καταλαβαίνει τι εννοώ. Εσύ μπορεί να το βλέπει κάπω αλλιώ και κάποιο άρρωστο μυαλό να πεινά. Οπότε την κόβω εδώ την κουβέντα. Θέλω να μου πει στον έρωτα πόσο υπερβολικό ήσουν ή πόσο των άκρων.